Έφη, καλημέρα από τον Περισσό. Σε βλέπουμε και σε ακούμε. Καλημέρα, Νέστη. Καλημέρα σε όλους. Θα ξεκινήσουμε από μια προειδοποίηση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου για τους αλόγιστους εμπορικούς δασμούς. Το Ταμείο λέει ότι οι εμπορικοί περιορισμοί και ειδικά οι δασμοί αποτελούν τη μεγαλύτερη απειλή για την παγκόσμια οικονομία. Τον τελευταίο χρόνο οι εμπορικοί περιορισμοί αυξήθηκαν από 1.000 σε 3.000, εκ των οποίων τα δύο τρίτα δεν δικαιολογούνται, δεν είναι δικαιολογημένοι, και το ίμιση εξ αυτών προέρχονται από τον εμπορικό πόλεμο ανάμεσα στην Αμερική και την Κίνα. Mm-hmm. Και βέβαια και τις πιέσεις, και θα προέλθουν επίσης από τις πιέσεις που ασκεί η Ουάσιγκτον στην Ευρωπαϊκή Ένωση να ακολουθήσει τη δική της αυστηρή γραμμή. Διότι να θυμίσουμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή διενεργεί έρευνα για τον αντίκτυπο που έχουν οι μαζικές κρατικές επιδοτήσεις του Πεκίνου στην κατασκευή στα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, τα οποία εισάγει η Κίνα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο λέει ότι οι εμπορικοί δασμοί μπορεί να έχουν αντίκτυπο στο 0,2% του ΑΕΠ, του παγκόσμιου ΑΕΠ. Αυτό είναι το ήπιο σενάριο. Και το ακραίο σενάριο, το πολύ δυσμενές, είναι ένας αντίκτυπος της τάξης του 7% του παγκόσμιου ΑΕΠ. Αυτό σημαίνει ότι θα χαθούν από την παγκόσμια οικονομία περίπου 8 τρισεκατομμύρια δολάρια. Όσο δηλαδή είναι το μέγεθος της Γερμανίας και της Ιαπωνίας μαζί. Ναι. Σαν να χαθούν αυτές οι δύο χώρες από το παγκόσμιο χάρτη. Για το λόγο αυτό, εφιστά την προσοχή σε ολόκληρο τον κόσμο ότι οι εμπορικοί δασμοί θα πρέπει να επιβάλλονται με λελογισμένο τρόπο, σύμφωνα με τις ανάγκες της εθνικής και της οικονομικής ασφάλειας. Και επίσης, Ανέστη, να πω ότι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο αναγνώρισε ότι η παγκοσμιοποίηση τελικά δεν είναι για όλους. Και εγώ σε αυτό να προσθέσω ότι απλά τα ωφέλη, οι καρποί της παγκοσμιοποίησης, δεν μοιράστηκαν ισότιμα σε ολόκληρο τον κόσμο. Έτσι. Γιατί οι πλούσιοι έγιναν πλουσιότεροι και οι φτωχοί έγιναν φτωχότεροι. Γι' αυτό και οι χώρες αρχίζουν πλέον και δείχνουν μεγάλο δίκτυο εσωστρέφειας. Έτσι αρχίζουν πλέον και κοιτούν τη δική τους πλέον παραγωγική ικανότητα, γιατί καταλαβαίνουν ότι όταν θα έρθει η μέρα της κρίσης, όπως είναι για παράδειγμα αυτό το τετραήμερο στην Ευρωζώνη, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που ψηφίζουν 400 εκατομμύρια πολίτες σε 27 χώρες, κρίνονται όλα αυτά, Έφη, έτσι, στο μυαλό των Ευρωπαίων πολιτών. Έχουν μπει επιτάπητος όλα τα μεγάλα κρίσιμα ζητήματα. Σωστά. Τα οποία απασχολούν τον Ευρωπαίο και πάνω απ' όλα η οικονομία και η ποιότητα ζωής των εκατομμυρίων πολιτών. Έτσι. Έχουν δει όλοι οι Ευρωπαίοι πολίτες, μάλλον οι περισσότεροι, γιατί υπάρχει και μία τάξη η οποία δεν έχει επηρεαστεί, οι περισσότεροι έχουν δει τις συνθήκες διαβίωσης να έχουν επιδεινωθεί σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Από την κρίση του χρέους μέχρι τώρα, ειδικά οι Έλληνες δεν έχουν ορθοποδήσει. Και αυτό αποτυπώνεται, Ανέστη, και στο γεγονός ότι δεν υπάρχει αποταμίευση πλέον. Βέβαια, βέβαια. Μα είναι νομίζω και οξύμορο τώρα να μιλάμε για αποταμίευση σε μια χώρα που έρχεται μετά από μια δεκαετή κρίση, όπου οι περισσότεροι κουβαλούν και τα βαρύδια του δανεισμού, είναι εκτός τραπεζικού συστήματος. Και όταν η νέα γενιά έφυγε, το ξέρεις και εσύ, μπαίνει με τέτοιους μισθούς. Δηλαδή, τι αποταμίευση να κάνεις, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Πού να βρεθούν τα χρήματα, αυτό ακριβώς. Όταν ακριβώς. Δεν μπορούν να καλυφθούν οι άμεσες ανάγκες της καθημερινότητας. Σωστά, σωστά.